Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Στέλλα από το κανάλι TV News με νέο βίντεο για το έξαθλον. Όπως είδατε και από τον τίτλο, θα σας πω με πόσα χρήματα θα φύγει κερδισμένος ο Άρης Σοελέδης από το παιχνίδι, αφού την ερχόμενη εβδομάδα στη μονομαχία που θα δούμε μεταξύ των αντρών ο Άρης είναι αυτός που θα αποχωρήσει τελικά. Πάμε να σας πω με πόσα χρήματα θα φύγει. Ο Άρης έμεινε στο παιχνίδι 6 εβδομάδες, άρα το ποσό που συγκέντρωσε είναι 30.000 ευρώ. Καλή επιστροφή να ευχηθούμε στον Άρη και ευχόμαστε τα καλύτερα στη ζωή του. Αυτά από εμένα. Αν σας άρεσε και αυτό το βίντεο, πατήστε like, κάντε την εγγραφή σας και μην ξεχνάτε το καμπανάκι. Να είστε καλά φίλοι μου. Γεια σας!